Και γεια σας παιδιά, είμαι ο Αλέξανδρος. Πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Εγώ είμαι μια χαρά. Και σήμερα θα παίξουμε ένα χώρο παιχνίδι. Α, έχει και διαφημίσεις. Ναι. Θα πάμε να παίξουμε. Και πριν να ξεκινήσουμε, κάντε like, εγγραφή και καμπελάκι και πάμε. Κάτω από το βλέμμα ενός στην ησυχία νύχτα. Μία αναχρηστική έχει έρθει για σένα. Μία νύχτα. Αν έχει διαφημίσεις, τι θέλεις να σου κάνω ρε φίλε? Αυτό το βίντεο δεν θέλει με μοντάζ. Αλλά εσύ δεν κάνεις. Εσύ λες συνέχεια σε όλα τα βίντεο ότι δεν κάνεις έτσι βίντεο. Ναι ρε, να είναι λίγο πιο ωραίο το βίντεο. Που είναι horror, λίγο μπουγκούρι. Αλλά δεν πειράζει. Όχι. Καλησπέρα παιδί μου, νιώθω μια σκοτεινή παρουσία στο σπίτι σου. Το νιώθεις και εσύ? Όχι, δεν νιώθω κάτι. Τώρα ξεκίνησε ρε φίλε. Ακόμα και αν δεν το νιώθεις, η παρουσία είναι πραγματική. Μείνετε προσεκτικοί και κρατήστε μία βιβλό κοντά σας. Εμπιστευτείτε την παρουσία του Κυρίου. Προσέχοντα. Μια σκοτεινή αντότητα. Ρε φίλε, τι θέλει? Κάθε μέρα θα υπάρχουν εργασίες που μπορεί να κάνετε. Θα τα διάβασα όλα. Αρτικός που έχουμε για να εδώ τώρα δεν βλέπω. Καλύτερα να που είμαι 10 χρόνια να έλα μου βούξει. Πού να βλέπω ρε φλόρε. Φλυρίσσαλας. Που παίρνω φώτα. Που έχω... Περίμενε. Ωραία, πρέπει να ταΐσω και τη γάτα. Το διόρθωσα. Το έχω κάνει το. Η κάτα πού είναι? Η κάτα είναι, φοβάμαι από τώρα. Αν σας έδειχνα τη μούρη μου, δεν ξέρω. Αν είχα ένα στούντιο έτσι να σας έδειχνα, θα με βλέπατε. Τρόμαξα που άνοιξε το τέτοιο την κάμερα. Πόρε. Ναι, νύχτα. Ειδικά χώρο παιχνίδι δεν είναι ωραίο με διαφήμισεις. Σήκωσα να ταΐσω τη γάτα. Μπάνιο. Κλείνω με πόρτες, Όχι, μη μου λες, πρέπει να... Ωραία, πάλι θα σκυφτώ πάνω μου.
Α, τώρα. Α, ναι. Άι, είμαι τόσο έξυπνος. Τρόμαξα, ρε. Άστεος άντρας. Φαγητό, παρακαλώ, δώστε μου κάτι να φάω. Σε έχω ξαναδεί στους δρόμους. Θα σου δώσω λίγο φαγητό. Αλήθεια, πιστεύεις ότι θα σου δώσω φαγητό? Φύγε πριν καλέσω την αστυνομία. Να κάνω. Απ' την άλλη μεριά δεν τον εμπιστεύομαι. Και λίγο το λυπάμαι. Θα κάνουμε. Ευχαριστώ, πεινάω πολύ. Του δίνουμε λίγο. Δεν θα το ξεκάσω. Εντάξει. Είναι και λίγο μεγάλο το σπίτι. Όχι. Εντάξει, ευτυχώς ήταν λίγο ανακαθά. Το βλέπετε αυτό εκεί, στο παράθυρο που ήτανε? Το είδατε? Φοβάμαι. Σηκώθηκαν οι τρίχες. Έξω νομίζω βήματα. Δεν φοβάμαι από τώρα. Θα το βάλω εδώ αυτό το πορτοκαλί, επειδή θα πάτε στο τρέξιμο. Διαφήμισης. Το έχουμε ξαναπαίξει, Όχι τώρα, στο χώρο αυτό το παιχνίδι με το σούπερ μάρκετ. Δείτε το, Μπράβο. Είναι creepy, φοβάμαι. Δεν ξέρω, σκέφτομαι να κλάσω. Πώς είναι? Τρόμαξα, ρε φίλε. Καλημέρα και πάλι, παιδί μου. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές από την τελευταία μας συνάντηση? Το ίδιο φοβόμουν, αλλά κανένα κακό δεν θα σε πιάσει. Καμία καταστροφή δεν θα έρθει κοντά στη σκηνή σου. Η δύναμη της πιστής είναι δυνατή, παιδί. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορώ να κάνω? Ευχαριστώ, Ιρέα. Θα συνεχίσω να Δεν το θυμάσαι πριν που πήγαμε στο δωμάτιο? Όχι όταν πήγαμε για τουαλέτα. Λίγο πιο πριν είδαμε κάτι. Εκεί ήταν σαν ένας άνθρωπος. Το κοιτάξαμε που σας είπα. Κοιτάξτε, και ήταν κάποιος και πήγα. Και όταν το κοίταξα με αυτό το κύκλο στη μέση, εξαφανίστηκε. Τώρα είναι ένας θάμνο. Και το θάμνο εξαφανίστηκε. Που πήγαμε κοντά στο θάμνο. Πριν δεν είχε ένα θάμνο. Παιδιά, είναι πάρα πολύ creepy. Κοιτάω Mr. Antoine Wind και λέω ας παίξω κι εγώ λίγο. Φίλε. Άνοιξε η πόρτα. Νομίζω η τουαλέτα, εδώ. Είδα και ένα σχόλιο που κρυβόταν μόνο στη τουαλέτα. Όμως είμαστε λίγους άντρες. Τι ντούλα παραίγει.
είναι η κουζίνα. Δεν ξέρω που είναι η κουζίνα. Κάτι άκουσα. Δεν προλάβω να φύγω πόρκο. Πάμε ρε φίλε. Είπα πριν για τις διαφήμισεις. Καλύτερα να κοιτά διαφημίσεις. Μπράκαλος. Έχω και παιδί. Μόλις πρέπει να βγω έξω. Άλλη μονός. Η γάτα που είναι. Ευτυχώς που δεν είναι έξω. Η μέρα 5 και η 4 θα είναι σκάτα. Διόρθωσε τι. Αυτό ευτυχώς καλά καταλαβαίνω. Φοβάμαι να το κόψουμε εδώ το βίντεο, ρε. Δεν ξέρω. Πάλι με τους σκάφα. Φοβάμαι. Αστυνόμος. Έκλεισα τα μάτια μου, γι' αυτό δεν φοβήθηκα. Καλό απόγευμα, είχαμε κάποιες αναφορές. Περίεργες. Όχι, μη μου λες πρέπει να δω τα παράθυρα. Ήταν ανοιχτά! Τι λες τώρα?
δεν υπήρχε. Να. Τώρα τι... Οκ. Ποιος έχει παραθυρώσει? Όχι, και μπουλκούρι. Εδώ κάτι χαλάει. Νομίζω μπαίνει μέσα και χαλάει το ρία. Πώς το λένε. Πάλι πρέπει να ταΐσω και τι. Ένα. Πού είναι το ρολόι? Του μπερδεύομαι. The boiled one is here. Το ακούσατε? Let's go, guys. I have just got 890,000 gems, all for free from this. Το ακούσατε που χτυπάει η πόρτα? Το είδατε κι εσύ παράθυρα? Πώς το πετάξα? Η γάτα. Η γατούλα. Αυτό είναι το τέρα. Ευτυχώς εγώ λίγα. Για πρώτη φορά θα τα κάνουμε όλα. Πώς σου χαλάει το ραδιόφωνο? Κάτι ακούστηκε έτσι. Wake. Νύχτα 7. Δεν πάει καθόλου καλά. Θα κάνω και παρτού, Σου χτυπάει την πόρτα. Ναι. Καλό απόγευμα, μόλις περνούσα και παρπάτησα τα φώτα σου αναμένα. Μπορώ να μπω? Ποιος είσαι ακόμα? Απλώς ένας ταξιδιώτης. Με ενδιαφέρουν τα παλιά σπίτι. Εγώ μετά. Αυτό είναι απίστευτο, δεν νομίζεις? Κάθε μέρος έχει τα μυστικά του. Απλά πρέπει να ξέρεις που να κοιτάς. Τα μυστικά πιστεύεις ότι έχει αυτό το σπίτι. Δεν πρόλαβα. Εδώ είναι η κουζίνα. Θα το βρω τώρα. Τώρα
Να το... Περιμένουμε το πορκό μας. Πρέπει να ακούμε και ένα φακό. Θα κλείσει ο άλλος το τέτοιο, όπως το λένε, ξεκουζού. Οπα, έχουμε γάλα. Α, δεν μπαίνει πίσω στα άλλα παιχνίδια που παίζει Mr. Αντουόν. Αυτικό στο βούλο. Κα έκανε. Δεν πειράζει να κάνουν. Τι τώρα θα κάνω. Ακούσατε το. Κάντε εγγραφή αυτό που περνάω, που είναι δύσκολο, που είναι και πολύ τρομακτικό. Και like. Παίξε κιθάρα ρε φίλε. Ναι, όντως. Πού είναι το ρολόι? Εγώ εδώ κάθομαι, εσείς κοιτάξτε, κλείνω τα μάτια. Παιδιά, έχετε να φωνάξει το Ματθαίο? Ματθαίο, έλα λίγο! Κάτι θέλω να κάνεις στο YouTube, έλα!